10 ερωτήσεις για τη Μεγάλη Εβδομάδα. Πώς ονομάζεται η ακολουθία με την οποία αρχίζει η Μεγάλη Εβδομάδα? Α. Του νυμφίου. Σε ποια υμνογράφο ανήκει το τροπάριο, Κύριε, ή εμπολές αμαρτίες? Α. Στην Κασιανή. Σε ποιο βιβλικό πρόσωπο είναι αφιερωμένη η Μεγάλη Δευτέρα? Β. Ιωσήφ ο Πάγκαλος. Σε ποιους είπε ο Χριστός τις λέξεις «ουε ημίν»? Β. Γραμματείς και Φαρισαίους. Πότε γίνεται το ευχέλαιο τη Μεγάλη Εβδομάδα? Γ. Μεγάλη Τετάρτη. Σε ποια ημέρα της Μεγάλης Εβδομάδας αναμιμνίσκεται ο μυστικός δείπνος? Β. Μεγάλη Πέμπτη. Πώς ονομάζεται η ακολουθία που ψάλεται τη Μεγάλη Παρασκευή το πρωί? Α. Μεγάλες ώρες, εσπερινός αποκαθήλωσης. Σε ποιον είπε ο Χριστός την φράση «Σήμερον μέτε μου έσυ εν το παραδείσο»? Α. Σε ληστή. Σε ποια ακολουθία ακούγεται η φράση «Ο γλυκί μου εάρ»? Β. Εγκόμια. Ποιος είπε στις μυροφόρες ότι ο Χριστός αναστήθηκε? Α. Ένας άγγελος.